Ο λαός που βάδιζε μέσα στα σκοτάδια είδε ένα φως λαμπρό και λάμπει φως πάνω σε αυτούς που κατοικούν σε τόπο σκοτεινό. Διότι γεννήθηκε για μας ένα παιδί, μας δόθηκε ένας γιος. Πάνω στους ώμους του η εξουσία θα μένει και το όνομά του θα είναι Σύμβουλος Θαυμαστός, Θεός Ισχυρός, Αιώνιος Πατέρας και της Ειρήνης Άρχοντας. Μεγάλη θα είναι η εξουσία του και η ειρήνη ατέλειωτη. Στο θρόνο θα καθίσει του Δαβίδ και το βασίλειό του θα το θεμελιώσει και θα το στηρίξει στο δίκαιο και στο σωστό, από τώρα και για πάντα. Αυτό θα το κάνει η φλογερή αγάπη του Κυρίου του Σύμπαντος. Από όλα πριν υπήρχε ο Λόγος, και ο Λόγος ήταν με τον Θεό, και ήταν Θεός ο Λόγος. Απ' την αρχή ήταν Αυτός με τον Θεό. Τα πάντα δι' αυτού δημιουργήθηκαν και από αυτόν και από όσα έγιναν τίποτα χωρίς αυτόν δεν έγινε. Αυτός ήταν η ζωή και ήταν η ζωή αυτή το φως για τους ανθρώπους. Το φως αυτό έλαμψε μέσα στον κόσμο το σκοτάδι, μα το σκοτάδι δεν τον δέχτηκε. Ο Θεός έστειλε έναν άνθρωπο που τον έλεγαν Ιωάννη. Αυτός ήρθε ως μάρτυρας για να κηρύξει ποιος είναι το φως, ώστε με τα λόγια του να πιστέψουν όλοι. Δεν ήταν ο ίδιος το φως, ήρθε όμως για να πει ποιος είναι το φως. Ο Λόγος ήταν το αληθινό το φως, που καθώς έρχεται στον κόσμο φωτίζει κάθε άνθρωπο. Μέσα στον κόσμο ήταν και ο κόσμος δι' αυτού δημιουργήθηκε, μα δεν τον αναγνώρισε ο κόσμος. Ήρθε στον τόπο το δικό του και οι δικοί του δεν τον δέχτηκαν. Σ' όσους όμως τον δέχτηκαν και πίστεψαν σε αυτόν, έδωσε το δικαίωμα να γίνουν παιδιά Θεού. Από τον Θεό γεννήθηκαν αυτοί και όχι από γυναίκα σέμα. Ούτε από επιθυμία ανθρώπινη, ούτε από επιθυμία άντρα. Ο Λόγος έγινε άνθρωπος και έστησε τη σκηνή των άμεσά μας και είδαμε τη θεϊκή του δόξα. Τη δόξα που ο μοναχογιός την έχει από τον Πατέρα. Ήρθε γεμάτος χάρη θεϊκή και αλήθεια για μας. Ο Ιωάννης είπε επίσημα τη γνώμη του γι' αυτόν και διακήρυξε λέγοντας. Γι' αυτόν ήταν που είπα, εκείνος που έρχεται ύστερα από μένα είναι ανωτερός μου, γιατί υπήρχε πριν από μένα. Από το δικό του πλούτο πήραμε όλοι εμείς, τη μία δωρεάν μετά την άλλη. Ο νόμος δόθηκε δια του Μωυσέως, η χάρη θεϊκή όμως και η αλήθεια ήρθε σε εμάς δια του Ιησού Χριστού. Κανείς ποτέ δεν είδε το Θεό, μόνο ο μονογενής Υιός που είναι μέσα στην αγκαλιά του Πατέρα. Εκείνος μας τον έκανε γνωστό. Ο Θεός είχε προαναγγείλει με τους προφήτες του τις Άγιες Γραφές, το Ευαγγέλιο, για τον Υιό του τον Ιησού Χριστό, τον Κύριό μας, ο οποίος ως άνθρωπος γεννήθηκε από τη γενιά του Δαβίδ. Αποδείχτηκε όμως Υιός Θεού, με δύναμη από το Πνεύμα που αγιάζει όταν αναστήθηκε από τους νεκρούς. Από Αυτόν έλαβα τη χάρη και την αποστολή να οδηγήσω όλα τα έθνη στην πίστη και στην αποδοχή του Ευαγγελίου και έτσι να δοξαστεί το όνομα του Χριστού. Σ' αυτούς ανήκετε κι εσείς, αφού σας κάλεσε ο Ιησούς Χριστός. Αφού ο Θεός στα παλιά χρόνια μίλησε στους προπάτορες πολλές φορές και με ποικίλους τρόπους για τον προφητών, σε αυτούς εδώ τους έσχατους καιρούς μίλησε σε εμάς δια του Υιού του. Δι' αυτού ο Θεός δημιούργησε το σύμπαν και, τον όρισε κληρονόμο των πάντων. Αυτός είναι η ακτινοβολία του θεϊκού μεγαλείου και η τέλεια έκφραση της θεϊκής υπόστασης. Και αυτό συγκρατεί το σύμπαν με τη δύναμή του λόγου του. Αφού με το σταυρικό θάνατο μας καθάρισε από τις αμαρτίες μας, κάθισε ψηλά στα δεξιά του παντοδύναμου Θεού. Και αν ακόμη φαίνεται συγκαλυμμένο το μήνυμα της σωτηρίας που εμείς κηρύττουμε, είναι συγκαλυμμένο για όσους οδεύουν προς την καταστροφή. Ο Σατανάς, ο Θεός αυτού του αιώνα, έχει τυφλώσει τη σκέψη των απίστων, ώστε να μην μπορούν να δουν το φως του Ευαγγελίου, που αποκαλύπτει τη δόξα του Χριστού, ο οποίος είναι εικόνα του Θεού. Γιατί εμείς δεν κηρύττουμε τον εαυτό μας, αλλά τον Ιησού Χριστό ως Κύριο και τους εαυτούς μας δούλους σας για χάρη του Ιησού. Γιατί ο Θεός που είπε μέσα από το σκοτάδι να λάμψει φως, αυτός έλαμψε μέσα στις καρδιές μας και μας φώτισε να γνωρίσουμε τη δόξα Του στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε πολύ. Όπως είπαμε λοιπόν, θα κάνουμε πολύ απλές σκέψεις σήμερα, δεν θα είναι ένα κήρυγμα. Πολύ απλές σκέψεις τι είναι τα Χριστούγεννα. Και προκαταβολικά, παίρνοντας αφορμή από τα εδάφια τα πολλά που ακούσαμε και τα οποία δεν θα σχολιάσουμε, θα πούμε και θα δούμε σήμερα το πρωί σε 20 περίπου λεπτά 4 πράγματα που είναι τα Χριστούγεννα. 4 πράγματα που είναι τα Χριστούγεννα και δεν θα πούμε όλα αυτά τα ελαφρά και άτοπα που ακούμε γύρω μας
Και βέβαια δεν είναι τα Χριστούγεννα. Πρώτα απ' όλα τα Χριστούγεννα επιβεβαιώνουν ποιος είναι ο Θεός, ποιος είναι ο χαρακτήρας του Θεού, ποια είναι η φύση του Θεού. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι είναι ένας Θεός πιστός. Ακούσαμε από τον Ισαΐα, διάβασε η Μαρία, την αρχαία προφητεία, περίπου 800 χρόνια πριν γεννηθεί ο Χριστός, τι είχε ο Θεός υποσχεθεί και πώς είχε εμπνεύσει με το Πνεύμα του το Άγιο τον ίσως ανύποπτο προφήτη για αυτά που έγραφε και αυτά που έλεγε, γιατί ακριβώς θα κάνει ο Θεός. Δεν ήταν η μόνη προφητεία, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη προφητεία για το πού θα γεννηθεί ο Χριστός στο βιβλίο του προφήτη Μιχαία. Υπάρχουν άλλες προφητείες νωρίτερα στον Ισαΐα, όπως μας διάβασε η Λίτσα πιο νωρίς, στα προηγούμενα κεφάλαια. Όλη η Παλιά Διαθήκη δείχνει, μιλάει, προφητεύει, στοχεύει στο Χριστό. Δεν είναι η ιστορία ενός λαού που μέσα από ήττες και λίγες νίκες βγήκε απλά από τη γη της σκλαβιάς για να κερδίσει μια γη και μετά ξαναφύγει σε εξορία και σε μια άλλη γη εχμαλωσίας μέχρι να φτάσει σε ένα σκοτάδι αναμένοντας αυτό μια ελπίδα θολή, μια ελπίδα που άκουγε στο όνομα Μεσσίας και δεν ήξεραν ακριβώς που ήταν. Δεν είναι αυτή η Παλιά Διαθήκη. Είναι η προετοιμασία. Είναι για να δείξει αυτόν που είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής της ιστορίας, ο ήρωας της ιστορίας, ο Χριστός. Κάποτε έλεγε κάποιος ότι η Παλιά Διαθήκη είναι σαν το πρώτο μεγάλο, μεγαλύτερο από το κυρίως μέρος έργο ενός θεατρικού έργου, όπου όλο ακούς για τον ήρωα, όλο προετοιμάζεται το κοινό για να δει τον ήρωα, αλλά δεν βλέπει τον ήρωα. Περίπου αυτό είναι η Παλιά Διαθήκη. Ένας Θεός που υποσχέθηκε λύση σε αυτό που ήταν το απόλυτο πρόβλημα. Ένας Θεός που τα πάντα τα επίησε εν σοφία και όταν είδε το έργο των χειρών του, διαβάζουμε ότι είπε ο ίδιος, ο τέλειος Θεός. Ο Θεός της τελειότητας. Ο Θεός που τον πήχη το βάζει τόσο ψηλά σε κάθε τι, που εμείς δεν μπορούμε, όχι να τον φτάσουμε, δεν μπορούμε να τον δούμε. Είπε ότι όλα ήταν καλά λίαν. Όλα ήταν τέλεια καμωμένα. Όλα ήταν σοφά φτιαγμένα. Αλλά αυτός που ρόλος του ήταν να είναι η εικόνα του, ο καθρέφτης του, το είδωλό του αν θέλετε στη δημιουργία, τα πήρε όλα και τα λέρωσε. Πήρε το έργο το σοφό, το θεϊκό και μέσα στην πρωτοβουλία και την ελευθερία που του δώσε ο Θεός, έχετε προσέξει στο βιβλίο της Γένεσης ότι λέει ο Θεός στον Αδάμ, πάρε τώρα τα ζώα που εγώ δημιούργησα και τα πτηνά και δώσ' τους ονόματα. Ένας Θεός που χαιρόταν να δίνει πρωτοβουλίες στον εντεταλμένο του, σε αυτόν που του είχε δώσει όλη την εξουσία, για να φυλάει και να αναπτύσσει και να καλλιεργεί τον τέλειο κήπο. Αυτός ο Θεός λοιπόν που έδωσε τόση πρωτοβουλία, είδε αυτή η πρωτοβουλία που έδωσε στο δημιουργημά του, να λερώνει τη δημιουργία του, να ακυρώνει τους, σε εισαγωγικά, έτσι νομίζαμε, έτσι φαινόταν, τους σκοπούς του. Αυτός λοιπόν ο Θεός δεν παρετήθηκε από το έργο του, αλλά μέσα στους αιώνες ξετύλιξε ένα θαυμαστό έργο, μέσα από ανθρώπους που δεν είχαν ιδέα για το ρόλο που έπαιζαν στο μεγάλο παγκόσμιο σχέδιό του. Ανθρώπους όπως ο Αβραάμ αρχικά, ο Ισαάκ, ο Ιακώβ, αργότερα ο Μωυσής, πιο μετά ο Δαβίδ, ο οποίος ζήτησε από τον Θεό, το λέγαμε λίγες Κυριακές πριν, «Δώσ' μου τη δυνατότητα να σου φτιάξω ένα ναό». Και πήρε μια άρνηση από τον Θεό. Που ουσιαστικά όμως, όπως τη διαβάζουμε εμείς τώρα αιώνες μετά, έχοντας το φως της Καινής Διαθήκης, ήταν η τέλεια υπόσχεση, η τέλεια κατάφαση, η τέλεια απάντηση. Δεν θα μου φτιάξεις έναν ξύλινο, έναν χειροποίητο, έναν πέτρινο ναό. Θα φτιάξεις ένα ναό. Και αυτός ο ναός θα είναι αιώνιος. Θα είναι ο Χριστός. Ένας Θεός που ό,τι υπόσχεται βγαίνει αληθινό. Ένας Θεός που ο λόγος του είναι ναι και αμήν. Είναι ναι και αλήθεια. Ένας Θεός που δεν ψεύδεται ποτέ. Ένας Θεός ο οποίος είναι πιστός στις υποσχέσεις Του. Ένας Θεός επίσης που όπως διαβάζουμε στην πρώτη επιστολή του Ιωάννη, η ουσία Του, η φύση Του, να το πούμε DNA Του, ακούει σε μια λέξη, σε δύο λέξεις. Είναι αγάπη και είναι φως. Ξέρω την αντίρρηση, θα την πείτε και εν μέρει είναι σωστή, ότι δεν είναι μόνο αυτό ο Θεός, είναι και Θεός δικαιοσύνης, είναι και Θεός οργής, είναι Θεός που είναι πυρ καταναλύσκων και ό,τι είναι δίπλα του και είναι αμαρτωλό το καίει, ναι. Αλλά δεν ορίζεται έτσι ο Θεός.
δεν ορίζεται από την αμαρτία που είναι ξένη σε αυτόν. Ορίζεται από αυτό που είναι ο ίδιος. Και ο Θεός είναι αγάπη και είναι φως. Είναι αγάπη γιατί είναι τριαδικός. Πατέρας, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Είναι αγάπη γιατί η Αγία Τριάδα είχε μια τέλεια σχέση αγάπης μεταξύ της. Και όταν αυτή η αγάπη εξεράγει από την ένταση, θα λέγαμε εμείς, είπα σκάμωμεν άνθρωπο, κατ' εικόνα ημών και καθομοίωσιν ημών. Και είναι φως, γιατί σε αυτόν τίποτα δεν είναι σκοτάδι. Και όταν έρχεται το φως, το σκοτάδι, καταργεί το σκοτάδι. Βεβαίως εδώ υπάρχει η αντίφαση για την οποία διαβάσαμε πριν από το Ευαγγέλιο του Ιωάννη, ότι το φως ήρθε στο σκοτάδι και το σκοτάδι δεν δέχτηκε το φως. Αντίφαση, αντινομία, αφύσικο. Αυτό όμως δεν ζούμε στις μέρες μας. Ότι το φως ήρθε στον κόσμο και οι άνθρωποι αγάπησαν το σκότος μάλλον, παρά το φως. Το πρώτο λοιπόν που βλέπουμε στα Χριστούγεννα, αν θέλετε, ο πρώτος λόγος για τον οποίο σαν χριστιανοί γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα, είναι γιατί είδαμε με τα Χριστούγεννα ποιος είναι ο χαρακτήρας του Θεού, ποιος είναι ο Θεός. Και ξέρετε, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είναι κεφαλαιώδες. Αν ξεχάσουμε μια στιγμή στη ζωή μας ποιος είναι ο Θεός, πάμε σε μια άλλη πίστη, πάμε σε ένα άλλο Ευαγγέλιο, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Ο Θεός είναι αγάπη. Ο Θεός είναι φως. Και αυτό έχει σημασία για ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας. Ότι αυτός ο Θεός που είναι αγάπη, αυτός ο Θεός που είναι φως, μας αφήνει να περνάμε από μέρες σκοτεινές. Από μέρες που μόνο αγάπη δεν νιώθουμε γύρω μας. Αλλά αυτές οι μέρες είναι περαστικές. Είναι κρίκη σε μια αλυσίδα. Είναι βήματα σε μια ιστορία, στην οποία δοξάζεται τελικά αυτός και αποδεικνύεται το ποιος είναι αυτός, ο Θεός που είναι φως και είναι αγάπη. Το πρώτο λοιπόν που είναι τα Χριστούγεννα είναι μια επιβεβαίωση του ποιος είναι ο Θεός. Το δεύτερο που είναι τα Χριστούγεννα είναι μυστήριο. Όποιος από εμάς πάει να κάνει τον ορισμό των Χριστουγέννων και να κάνει μια αφιψηλού ανάλυση θεολογική του τι είναι τα Χριστούγεννα, θα αποτύχει. Γιατί τα Χριστούγεννα είναι μυστήριο. Τι σημαίνει «Αυτόν εκένωσε»? Ποιος μπορεί να βάλει το χέρι του στη φωτιά και να αναλύσει και να πει τι σημαίνει ότι ο Θεός άφησε ό,τι άφησε στον ουρανό για να γίνει άνθρωπος? Τι σημαίνει «Αυτόν εκένωσε»? Τι σημαίνει αυτό που διαβάζουμε στο τρίτο κεφάλαιο της προς Εβραίους, ότι διήλθε τους ουρανούς? Ο Θεός, ο Δημιουργός Θεός, ο Υιός Θεός, διήλθε τους ουρανούς. Βάλτε το, κάντε το σαν μια... σαν μια μαθηματική εξίσωση, σαν μια συνάρτηση. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να είναι. Ότι ο Θεός διήλθε τους ουρανούς και έγινε ένα μικρό, ταπεινό, ανίσχυρο μωρό που γεννήθηκε σε μια φάτνη. Τι σημαίνει ότι ο μη γνωρίσας αμαρτία έγινε υπέρ ημών αμαρτία? Τι σημαίνει ότι το μυστήριο της ευσεβίας είναι μέγα, Θεός εφανερώθη εν σαρκή? Είναι αλήθειες, είναι στοιχεία, είναι έννοιες που κάνουν το ανθρώπινο μυαλό να σταματήσει και να δεχτεί με πίστη ότι Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Αν λοιπόν είναι τα Χριστούγεννα υπενθύμηση του ποιος είναι ο Θεός, αν είναι το μυστήριο της ευσέβειας στα Χριστούγεννα, είναι και κάτι τρίτο. Είναι σημείο καμπής της παγκόσμιας ιστορίας. Ξέρω ότι αν κάποιος είναι ιστορικός ανάμεσά μας, ίσως γελάσει, ίσως πει ότι το μεγαλύτερο σημείο καμπής ήταν ο διαφωτισμός, ή ήταν η άνοδος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ή ήταν η μέρα που οι σύμμαχοι έκαναν την απόβαση στην Ορμανδία. Ναι, ναι, όλες αυτές ήταν σημαντικές στιγμές, η περίοδοι στην ανθρώπινη ιστορία. Αλλά η στιγμή που άλλαξε η ιστορία του κόσμου, η στιγμή που άρχισε μια επανάσταση που δεν τέλειωσε ακόμα, για να δανειστώ τα λόγια ενός μεγάλου χριστιανού διανοητή, ήταν ότι ο Θεός άφησε τους ουρανούς και ήρθε για να επισκεφτεί τη γη μας και να κάνει για πρώτη φορά μετά την πτώση τη γη ξανά, στη γη ξανά, ένα δικό του ναό. Είναι η στιγμή της καμπής, είναι η απόλυτη καμπή της ιστορίας. Γιατί αν η ιστορία ξεκίνησε με τη δημιουργία, συνεχίστηκε με την πτώση, μετά ξεκίνησε μια πολύ μεγάλη χρονική περίοδος όπου ο Θεός προετοίμαζε το έργο αυτό. Το έργο αυτό κορυφώθηκε, το έργο αυτό πραγματοποιήθηκε. Ή το έργο αυτό άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά.
τη στιγμή που αυτό το μωρό γεννήθηκε σε ένα στάβλο στη Βηθλεέμ της Γαλιλαίας. Τα Χριστούγεννα σηματοδοτούν τη μεγαλύτερη καμπή στην ανθρώπινη ιστορία. Είναι όλα αυτά τα Χριστούγεννα. Μια άλλη χρονιά είχαμε πει ότι τα Χριστούγεννα είναι δόγμα, όσο και αν η λέξη δόγμα και η έννοια του δόγματος ακούγεται αντιπαθητική στα αυτιά μας. Το δόγμα χωρίζει, το δόγμα δημιουργεί πολέμους, το δόγμα φέρνει μίσος ανάμεσα στους ανθρώπους. Είναι δόγμα τα Χριστούγεννα. Είναι θεολογία. Είναι πίστη. Είναι ένα πολύ συγκεκριμένο περιεχόμενο που δεν μπορείς να το αλλάξεις και δεν μπορείς να το αλλοιώσεις. Είναι όλα αυτά τα Χριστούγεννα, αλλά πάνω απ' όλα, αδελφές και αδελφοί, πριν απ' όλα και στο τέλος όνειρων, τα Χριστούγεννα είναι μια ιστορία. Κάτι που συνέβη κάπου, κάποτε. Και αυτό, όπως είπαμε, άλλαξε τον κόσμο. Και ένας μαθητής του Χριστού, ίσως ο μαθητής που ονομάστηκε αγαπημένος μαθητής του Χριστού, δεκαετίες μετά τα Χριστούγεννα, τα πρώτα Χριστούγεννα της ιστορίας, σε μια επιστολή του, σε μια καθολική επιστολή του που έγραψε προς όλες τις εκκλησίες του χριστιανικού κόσμου, του τότε χριστιανικού κόσμου, έγραψε με περισσή αισθαντικότητα και με πολύ τρυφερότητα τα ακόλουθα λόγια που θα ακούσουμε αμέσως τώρα από την πρώτη του επιστολή, την πρώτη επιστολή του Ιωάννη. «Σας γράφουμε για τον ζωοποιό λόγο που υπήρχε εξ αρχής. Εμείς τον έχουμε ακούσει και τον έχουμε δει με τα ίδια μας τα μάτια. Μάλιστα τον είδαμε από κοντά και τα χέρια μας τον ψηλάφισαν». Κοιτάξτε το επόμενο εδάφιο, ένα από τα πιο όμορφα εδάφια της βίβλου. «Όταν η ζωή φανερώθηκε, την είδαμε με τα μάτια μας. Καταθέτουμε λοιπόν τη μαρτυρία μας και σας μιλάμε για την αιώνια ζωή που ήταν με τον Πατέρα. Φανερώθηκε όμως σε μας. Αυτό που είδαμε και ακούσαμε το αναγγέλουμε σε εσάς για να συμμετάσχετε κι εσείς μαζί με εμάς στην ίδια κοινωνία που είναι η κοινωνία με τον Πατέρα και με τον Υιό Του, τον Ιησού Χριστό. Και αυτά σας τα γράφουμε για να είναι πλήρης, για να είναι ολοκληρωμένη η χαρά σας. Αυτό είναι το μήνυμα που ακούσαμε από τον Ιησού Χριστό και σας το μεταφέρουμε. Ο Θεός είναι φως και δεν υπάρχει σε Αυτόν καθόλου σκοτάδι. Αν λοιπόν ισχυριστούμε πως έχουμε κοινωνία με τον Θεό ενώ ζούμε στο σκοτάδι, λέμε ψέματα και οι πράξεις μας δεν συμφωνούν με την αλήθεια. Ναι, λοιπόν, τα Χριστούγεννα είναι μια ιστορία που συνέβη κάπου, σε μια συγκεκριμένη στιγμή, σε ένα συγκεκριμένο τόπο, με ένα συγκεκριμένο πρωταγωνιστή. Δεν είναι όμως μια ιστορία που απλά τη θυμόμαστε, που απλά τη διαβάζουμε σε βιβλία, που απλά την πιστεύουμε και ίσως μας γεμίζει νοητικά και μας δίνει ένα προσανατολισμό στην ύπαρξη, καθώς δημιουργεί μια κοσμοθεωρία που μας δίνει απαντήσεις και μας ικανοποιεί το μυαλό. Είναι μια ιστορία που, όπως καταλήγει στα εδάφια αυτά ο Ιωάννης, αλλάζει τη ζωή μας. Γιατί όποιος είδε το φως, έρχεται και γίνεται πολίτης του φωτός. Γίνεται στρατιώτης στο στρατό του φωτός. Γίνεται μέλος μιας νέας ανθρωπότητας, που είναι η ανθρωπότητα όχι του σκότους, αλλά η ανθρωπότητα του φωτός. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, μέσα από πολλές δυσκολίες, είναι μάλλον εξόριστος όταν γράφει αυτά τα λόγια, θυμάται αυτόν που αγάπησε. Θυμάται αυτόν που αγκάλιασε, θυμάται αυτόν που φίλησε, θυμάται αυτόν που του μίλησε, θυμάται αυτόν που τον στεναχώρησε, θυμάται αυτόν που θαύμασε. Σκέφτομαι τη μελαγχολία, η οποία ξεχυλίζει από την πένα του Ιωάννη όταν γράφει αυτή την επιστολή. Αυτή η γλύκα. Έχεις δει κάποιον στον οποίο ο οποίος έχει γεμίσει, σε έχει συναρπάσει, τον έχει ερωτευτεί και αυτός έχει φύγει δεκαετίες πριν. Αλλά τον περιμένεις να ξανάρθει. Μελαγχολία, αναμειγμένη με λαχτάρα, αναμειγμένη με προσδοκία. Στην αρχή ήταν μια πίστη η οποία τον απογοήτευσε, τον έκανε να λυγίσει, τον έκανε να κρυφτεί από τους Ιουδαίους. Και μετά ο Ιωάννης πήρε το λόγο, όπως γράφει στην Αποκάλυψη του ένα άλλο του βιβλίο, αμέσως λίγο μετά την τρίτη επιστολή. Το λόγο με τον οποίο νίκησε, τον παρομοιάζει με ένα ξύφος στο στόμα του Ιησού στην Αποκάλυψη. Και διέτρεξε τη γη μαζί με τους άλλους Απόστολους, μαζί με τους άλλους συμμαθητές του στο σχολείο του Χριστού. Και άλλαξαν τον κόσμο. Έγιναν αυτοί που έφεραν πάνω κάτω την οικουμένη.
έγιναν αυτοί που έφεραν την πιο μεγάλη επανάσταση που γνώρισε ποτέ ο κόσμος μας. Μια επανάσταση που ξεκίνησε τότε και συνεχίζεται τώρα. Γιατί, αφού πέθανε, αφού τον είδαν απογοητευμένοι σε ένα σταυρό, έπρεπε να είναι κανονικά παρετημένοι, έπρεπε να είναι διαψευμένοι, έπρεπε να είναι εξοργισμένοι με αυτόν που τους ξεσήκωσε και άφησαν τις ζωές τους και χάλασαν τις ζωές τους και έγιναν δακτυλοδεικτούμενοι στον κόσμο και τελικά εκτέθηκαν και αυτός τους πρόδωσε μένοντας πάνω στο σταυρό. Έμεινε πάνω στο σταυρό. Έμεινε στον τάφο που τον έβαλαν μετά. Αυτό που άλλαξε τον Ιωάννη, αυτό που κάνει την πένα του Ιωάννη να ξεχυλίζει όχι τόσο από μελαγχολία, αλλά από ελπίδα και από προσδοκία και από βεβαιότητα ότι θα τον ξαναδεί ζωντανό. Όπως τον γνώρισε. Άλλωστε τον είχε δει ο Ιωάννης ξανά μετά το θάνατό του. Είναι ότι αυτός ο τάφος είναι άδειος. Λέγαμε μια άλλη Κυριακή, ξεκινώντας τη μελέτη που θα συνεχίσουμε από την επόμενη Κυριακή πάνω στο βιβλίο του Εκκλησιαστή, ότι αν οι τάφοι που είναι γεμάτη η γη μας επιβεβαιώνουν αυτό που λέει ο Εκκλησιαστής, ότι τα πάντα είναι ματαία σε αυτόν τον κόσμο, ματαιώτης ματαιωτήτων, και ότι τίποτα κενό, τίποτα καινούριο δεν συμβαίνει κάτω από τον ήλιο. Αν οι τάφοι είναι αυτοί που το υπαγορεύουν αυτό και το επιβεβαιώνουν αυτό, υπάρχει κάτι που μας λέει, πάλι τάφος είναι, ότι υπάρχει κάτι κενό υπό τον ήλιο. Ότι υπάρχει κάτι καινούριο που άλλαξε την ιστορία. Υπάρχει κάτι που, που υπήρξε η πραγματική καμπή. Η γέννηση ήταν τα προεόρτια, ήταν το πρελούδιο της πραγματικότητας αυτή. Και αυτό είναι πάλι ένας τάφος. Μόνο που ο τάφος αυτός είναι κενός με έψιλον, όχι κενός με αλφαγιώτα. Είναι άδειος. Καλά Χριστούγεννα λοιπόν. Η Εκκλησία μας εύχεται σε όλους μας να περάσουμε Χριστούγεννα με χαρά. Χριστούγεννα, αν θέλετε, με αγαπημένους. Χριστούγεννα γιορτής. Χριστούγεννα με πολύ φως, πραγματικό φως αλλά και τεχνητό φως. Χριστούγεννα χαράς, Χριστούγεννα πανηγυριού, γιατί το φως ήρθε στον κόσμο. Και έστω κι αν οι άνθρωποι απέρριψαν το φως, αγαπώντας το σκότος μάλλον, παρά το φως. Αυτό το φως δεν έσβησε, είναι και σήμερα ζωντανό και μια μέρα θα καταργήσει για πάντα το σκοτάδι. Καθώς είμαστε έτοιμοι, ο Γιάννης είναι εδώ, ο Καμακάρης, κάποιος θα πρέπει να αναλάβει τα καθήκοντά του. Καθώς σε λίγο είμαστε έτοιμοι να, λάβουμε μέρος στο τραπέζι που εγκαινίασε αυτός λίγο πριν ανέβει στο Σταυρό και μας είπε να το κάνουμε τακτικά για να τον θυμόμαστε. Για να θυμόμαστε το πάθος του. Να επιβεβαιώνουμε ότι είμαστε μαθητές του. Να επιβεβαιώνουμε την ταυτότητά μας. Καθώς είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε αυτό. Καθώς κάθε Κυριακή θυμόμαστε πίσω την πρώτη μέρα που αυτός εγκαινίασε αυτό το τραπέζι. Αυτή τη Χριστουγεννιάτικη Κυριακή, αδελφοί και αδελφές, θα σας έλεγα να κοιτάξουμε μπροστά και όχι πίσω. Βέβαια, να θυμόμαστε. Η ενθύμηση, το να θυμόμαστε είναι η βάση της πίστης μας. Αυτό μας καλεί ο Θεός να κάνουμε. Να περιμένουμε και ενώ περιμένουμε να θυμόμαστε. Αλλά θα έλεγα να κοιτάξουμε μπροστά. Είναι λίγο παράδοξο, αλλά θα έλεγα να το κάνουμε αυτή την Κυριακή και να θυμηθούμε ή να σκεφτούμε ή να αναλογιστούμε ότι δεν θα κάνουμε αιώνια στο μέλλον αυτού του τύπου δείπνο με τον Κύριο. Αλλά θα έρθει μια μέρα που σε αυτό το δείπνο δεν θα φάμε άρτο που θα θυμίζει το σώμα του, ούτε θα πιούμε κρασί που θα θυμίζει το αίμα του, γιατί θα είναι αυτός παρόν. Και αυτός θα μας δίνει τα δώρα, τα δικά του, φυσικά παρόν. Άλλωστε ο Παύλος, στα εδάφια που θα διαβάσουμε σε λίγο, το λέει σαφώς. Έως της ελεύσεως αυτού. Χαιρόμαστε τα Χριστούγεννα αδελφοί, και πανηγυρίζουμε τα Χριστούγεννα, καρφώνοντας το βλέμμα μας στο μέλλον και ξέροντας ότι μια μέρα αυτός που ένα μεσημέρι έφυγε για τον ουρανό, το διαβάζουμε στο πρώτο κεφάλαιο των πράξεων, θα έρθει ξανά. Και θα έρθει όχι σαν ένα ανίσχυρο μωρό, δεν θα έρθει σαν ένα αρνείο που έρει την αμαρτία του κόσμου, θα έρθει σαν ο Λέων του Ιούδα. Θα έρθει σαν ο θριαμβευτής Θεός. Θα έρθει για να φέρει κρίση, που είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει στον κόσμο αυτό, γιατί θα βάλει τάξη στον κόσμο αυτό και θα πάρει μια για πάντα την εξουσία από τα χέρια του διαβόλου και θα είναι πια αυτός υπεύθυνος για ό,τι συμβαίνει στον κόσμο μας. Καθώς λοιπόν θα καθίσουμε στο δείπνο του Κυρίου, ας καθίσουμε με αυτή την ελπίδα και με αυτή τη βεβαιότητα. Ελπίδα στη γλώσσα της Καινής Διαθήκης δεν είναι η ελπίδα της αβεβαιότητας, είναι η ελπίδα της σιγουριάς.
Να καθίσουμε με αυτή τη σιγουριά ότι αυτός ο κόσμος όπως είναι τώρα είναι ένας κόσμος προσωρινός και μια μέρα ο κόσμος μας αυτός θα διοικείται όχι από τον διάβολο αλλά από τον Θεό που έχει νικήσει τον διάβολο. Κάποιος άλλος αδελφός έλεγε τα Χριστούγεννα είναι η υπενθύμηση ότι ο Θεός μια μέρα θα μας φέρει να ζήσουμε σε ένα κόσμο που δεν θα υπάρχει αμαρτία, που δεν θα υπάρχει κακό και δεν θα υπάρχουν όλα τα συνεπαγόμενα του κακού, ο πόνος, η θλίψη, το πένθος, η αποτυχία. Καλά Χριστούγεννα. Ο Θεός να μας ευλογήσει.